διαβούλευση πριν έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο, και εδώ να τονίσω ότι θέματα μεγάλης σημασίας, θέματα σημαντικά, θέματα σύνθετα, θα πρέπει να την χάνουν πρώτα διαβούλευση. Αυτό αποδείχθηκε και με το πρώτο θέμα που ήταν της χθεσινής ημερήσιας διάταξης, ο κανονισμός λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου, ο οποίος ψηφίστηκε με 3 λευκά από πλευράς Λαϊκής Συσπήρωσης, παρόλο που η Λαϊκή Συσπήρωση συμμετείχε στην επεξεργασία αυτού του κανονισμού. Ο κανονισμός πέρασε με μια συζήτηση στα 5 λεπτά, διότι είχε προηγηθεί εξαιρετική διαπαραταξιακή συνεργασία, και να πούμε για άλλη μια φορά ότι την νομική επιμέλεια αυτού του κανονισμού την είχε ο Γιώργος Σοκαρίδης. Το δεύτερο θέμα που συζητήθηκε, μάλλον το δεύτερο σημαντικό θέμα ήταν η επιδότηση των εισιτηρίων στις αστικές συγκοινωνίες για τους συνταξιούχους πάνω από τα 65. Εδώ δυστυχώς δεν έγινε κατορθωτό από το Δήμο να υποστηρίξει αυτό το μέτρο. Μέσα από την γενικότερη συζήτηση, όπως μεταφέρω τα λόγια του ίδιου του Δημάρχου, είμαστε ένας πτωχευμένος Δήμος. Αυτό όμως που τονίστηκε είναι ότι θα πρέπει να γίνει κάθε δυνατή προσπάθεια να εξευρεθούν έστω και μικρά ποσά για να ξεκινήσει αυτό το μέτρο, όχι βέβαια σε οριζόντια βάση, αλλά με βάση εισοδηματικά κριτήρια. Είναι κάτι που θα πρέπει να δούμε στη συνέχεια. Σημαντικό θέμα εξάλλου ακόμα υπήρξε και το θέμα του κτηρίου Ασάνη. Είναι ένα σύνθετο θέμα, είναι το γνωστό κτίριο δίπλα στο παλιό Δημαρχείο. Σε αυτό έγινε απόσυρση της προηγούμενης, ανάκληση μάλλον της προηγούμενης απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου, και ζητάμε αυτή η παραχώρηση να γίνει αφού πρώτα η ΕΤΑΔ αναλάβει το κόστος και την αποκατάσταση πλήρως της επικινδυνότητας του κτίριου αυτού. Το κτίριο αυτό έχει πέσει σκεπή, τρέχουν νερά μέσα, πατώματα έχουν φύγει. Είναι ένα κτίριο επικίνδυνο, στο οποίο η ίδια η ΕΤΑΔ θα πρέπει να έχει λάβει μέτρα από χθες. Είναι ένα θέμα που τρέχει αρκετά χρόνια τώρα. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι ο Δήμος δεν έχει τη δυνατότητα να δαπανίσει περίπου πάνω κάτω 800.000 ευρώ για άρση της πλήρους επικινδυνότητας αυτού του κτηρίου, και με δεδομένο ότι ο Δήμος μας έχει ανοιχτά μέτωπα κτηριακού χαρακτήρα, όπως είναι το κτίριο Γελινά, Πετσάλι, να θυμίσω τον Φίνικα, είναι θέματα τα οποία τρέχουν πάρα πολύ, και κυρίως να θυμίσω ακόμα ότι η ίδια η ΕΤΑΔ δεν έχει δείξει και τόσο καλό χαρακτήρα, επικώς το λέω αυτό, και η περίπτωση αυτή που μας αφορά στην Κέρκυρα είναι η περίπτωση του Αχιλλείου. Αυτά ήταν θέματα που συζητήθηκαν. Ευελπιστώ ότι, και θα παλέψω γι' αυτό, γιατί είναι υποχρέωσή μου σαν πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, το Δημοτικό Συμβούλιο να ανέβει επίπεδο και να τηρήσουν όλοι και όλες τον κανονισμό όπως τον ψηφίσαμε. Είναι αναγκαίο, πραγματικά αναγκαίο, στις δύσκολες συγκυρίες στις οποίες βρίσκεται το Δήμος Κεντρικής Κέρκυρας, το Δημοτικό Συμβούλιο να επιτελέσει ένα ιστορικό ρόλο. Η αλήθεια είναι ότι στο σύνολο των θεμάτων πάμε πάρα πολύ καλά. Βέβαια βρίσκονται κάποια 5 λεπτά ή 10 λεπτά, και πρέπει να το πω αυτό, που εκεί η κατάσταση γίνεται έκρηθμη. Θα πρέπει λοιπόν να αποφύγουμε και αυτές τις καταστάσεις. Εν κατακλείδη θέλω να τονίσω ξανά, θέματα σημαντικά θα πρέπει να την χάνουν διαβούλευσης. Εξάλλου και στη Βουλή τα νομοσχέδια τη χάνουν προπαρασκευαστικών επιτροπών και μετά έρχονται. Το ίδιο πρέπει να γίνει και για το Δημοτικό Συμβούλιο. Ατέρμονες συζητήσεις δεν μπορούν να γίνονται, όπως επίσης δεν μπορεί να γίνει στο Δημοτικό Συμβούλιο η αναγκαία διαβούλευση που πρέπει να γίνεται πριν. Το επαναλαμβάνω ξανά, ο τρόπος με τον οποίο χειριστήκαμε τον κανονισμό λειτουργίας του Δημοτικού μας Συμβουλίου πρέπει να αποτελέσει οδηγό και για άλλα σημαντικά θέματα που αφορούν το Δήμο μας.